Πραγματοποιούμε σήμερα έξω από την Βρετανία του ΕΚΠΑ, στο χώρο που σε λίγη ώρα θα πραγματοποιηθεί μεγάλο φοιτητικό συλλαλητήριο, την παρουσίαση του πλαισίου πάλι στη μετόπα αγώνα σπουδαστών για τη νέα ακαδημαϊκή χρονιά 2021-2022. Το πλαίσιο πάλι συζητήθηκε και εγκρίθηκε στη διαζώση συνεδρίαση του Παναλλαδικού Συντονιστικού Οργάνου του Μετόπου Αγώνα Σπουδαστών και επιδιώκουμε, φιλοδοξούμε αυτό το κείμενο να αποτελέσει τη βάση έτσι ώστε να αυξηθεί η συζήτηση, να ενισχυθεί ο προβληματισμός, η δράση των συλλόγων, η πάλι ενάντια στην πολιτική της κυβέρνησης που τσακίζει τα δικαιώματά μας, ο αγώνας για τη ζωή και τη μόρφωση που μας αξίζει. Βασικό σύνθημα να γίνουμε φοιτητές ξανά, φοιτητές όπως μας αξίζει. Το μέτωπο αγώνα σπουδαστών απευθύνεται στους χιλιάδες φοιτητές της χώρας με τους οποίους δώσαμε μαζί τη μάχη για να ανοίξουν οι σχολές μας, να μορφωθούμε, να σπουδάσουμε το αντικείμενό μας, να δουλέψουμε μέσα σε πρωτόγνωρες συνθήκες της πανδημίας. Απευθυνόμαστε σε όσους ανυπομονούν για την επιστροφή στο αμφιθέατρο, μπούχτισαν με την τηλεκπαίδευση, σε όσους θέλουν η νέα χρονιά να μας βρει ξανά φοιτητές όπως πραγματικά μας αξίζει. Απευθυνόμαστε σε κάθε φοιτητή που αγωνιά για το μέλλον του, σε όσους βλέπουν ότι κάτι πρέπει να κάνουμε ενάντια στην επίθεση στα δικαιώματά μας, σε όσους αγανακτούν με την ένταση της καταστολής τα σχέδια για είσοδο πανεπιστημιακής αστυνομίας στις σχολές μας. Απευθυνόμαστε ιδιαίτερα στους πρωτοετής φοιτητές που ξεκινούν τώρα τις σπουδές τους, αλλά και στους δευτεροετής που δεν έχουν γνωρίσει ακόμα από κοντά τις σχολές τους. Στους συμφοιτητές μας οικοτρόφους που δίνουν τη μάχη για τις σπουδές και την επιβίωσή τους στις εστίες όλης της χώρας, σε ολοένα και χειρότερες συνθήκες διαβίωσης, στους εργαζόμενους φοιτητές που παλεύουν να συνδυάσουν τις σπουδές με τη δουλειά με απλήρωτες υπερορίες, εξοντοτικά ωράρια και τώρα αντιμετωπίζουν την απειλή της διαγραφής. Απευθυνόμαστε στους εκλεγμένους εκπροσώπους στα διοικητικά συμβούλια των συλλόγων που μπήκαν μπροστά όλο το προηγούμενο διάστημα για την οργάνωση της πάλης, σε όσους θέλουν να αλλάξουν την κατάσταση στη σχολή τους. Καλούμε όλους αυτούς να πάρουν θέση μάχης, ώστε το άνοιγμα των σχολών μας να συνοδευτεί με όλα τα απαραίτητα μέτρα προστασίας της υγείας, ώστε αυτές να μην ξανακλείσουν, για να αναβαθμιστούν πραγματικά οι σπουδές μας, να γίνουμε φοιτητές ξανά. Τους καλούμε να υιοθετήσουν και να εμπλουτίσουν το πλαίσιο πάλι του μετόπου αγώνα σπουδαστών, να μπουν μπροστά σε κάθε τμήμα και έτος για να φτιάξουμε ένα μαζικό, οργανωμένο και μαχητικό φοιτητικό κίνημα, ένα μεγάλο συντονισμό των φοιτητικών συλλόγων για να διεκδικήσουμε. Κρατική χρηματοδότηση της ανώτατης εκπαίδευσης στο ύψος των αναγκών. Έκτακτο κρατικό κονδύλι για να καλυφθούν τώρα οι ανάγκες των ιδρυμάτων. Να πάρθουν τώρα όλα τα απαραίτητα μέτρα για να ανοίξουν οι σχολές μας με ασφάλεια. Μαζί με τον αναγκαίο εμβολιασμό, να εξασφαλιστεί η διενέργεια δωρεάν μαζικών rapid test για όλους τους φοιτητές, ανεξαιρέτως από κλιμάκια του ΕΟΔΗ, η ενίσχυση των υποδομών, οι προσλήψεις καθηγητών και προσωπικού καθαριότητας. Καμία σκέψη για είσοδο της πανεπιστημιακής αστυνομίας στις σχολές μας. Ο νόμος Κεραμέως Χρυσοχοΐδη, στο σύνολό του, να μείνει στα χαρτιά. Καμία σκέψη για νέο νόμο πλαίσιο για κλείσιμο και συγχωνεύσεις τμήματων. Όχι στις κατηγοριοποιήσεις μεταξύ των τμήματων, τα πτυχία τους από φύτους. Όχι στην εξίσωση των κολεγίων με αυτά των πανεπιστημίων, με τα πτυχία των πανεπιστημίων. Διεκδικούμε δωρεάν φοιτητική μέρημνα, μέτρα στήριξη για τη στέγαση των φοιτητών, κατάργηση των διδάκτρων στα μεταπτυχιακά και στα προπτυχιακά όπου υπάρχουν. Διεκδικούμε σύγχρονα εργασιακά επαγγελματικά δικαιώματα για όλους. Το πτυχίο μας να αποτελεί τη μοναδική προϋπόθεση για μόνιμη και σταθερή δουλειά για την άσκηση του επαγγέλματος. Σήμερα, στην εποχή του 5G, του Internet of Things, της τέταρτης βιομηχανικής επανάστασης, υπάρχουν όλες οι προϋποθέσεις για να ζούμε και να σπουδάζουμε όπως πραγματικά μας αξίζει στον 21ο αιώνα. Υπάρχουν όλες οι δυνατότητες για ουσιαστική αναβάθμιση των σπουδών μας και των πανεπιστημίων μας. Όμως, οι κυβερνήσεις, η Ευρωπαϊκή Ένωση, οι διοικήσεις των σχολών μας που εφαρμόζουν την πολιτική τους, κρατούν το πανεπιστήμιο πίσω. Υπονομεύουν τα δικαιώματα, το δικαίωμά μας στη μόρφωση, εξυπηρετώντας τελικά τα θέλω των επιχειρηματικών ομίλων. Σήμερα μπορούμε τελικά να έχουμε όλη πρόσβαση σε δωρεάν σπουδές, αφού οι γονείς μας πληρώνουν κάθε χρόνο δισεκατομμύρια ευρώ σε φόρους. Τα λεφτά αυτά όμως, με ευθύνη όλων των κυβερνήσεων, καταλήγουν στις τσέπες των λίγων, των μεγάλων ομίλων, στην πολεμική μηχανή του ΝΑΤΟ, στην οποία η χώρα μας απέδωσε φέτος, βγαίνοντας μάλιστα πρώτη στην κατάταξη, 6,6 δισεκατομμύρια ευρώ. Μπορούμε να έχουμε πρόσβαση σε σύγχρονες επιστημονικές γνώσεις, αφού υπάρχουν δεκάδες απόφοιτοι, υποψήφιοι διδάκτορες που περιμένουν να διοριστούν, όμως η κυβέρνηση αφήνει τελικά τα πανεπιστήμια με κενά 3.000 καθηγητών, σε διδακτικό δηλαδή προσωπικό.
Υπάρχουν δεκάδες σύγχρονα και αξιόλογα επιστημονικά συγγράμματα που ενσωματώνουν τις νέες ανακαλύψεις, τα συμπεράσματα της επιστημονικής έρευνας, όμως σε δεκάδες σχολές συνεχίζουν να υπάρχουν μαθήματα που δεν παίρνουμε καν σύγγραμμα. Σύγχρονες εστίες και αναβαθμισμένες υποδομές. Αν βέβαια η κυβέρνηση δεν τις παρέδιδε στα χέρια εργολάβων, σχεδιάζοντας να βάλει μέχρι και νίκη στους εστιακούς φοιτητές. Θα μπορούσαμε να έχουμε αντίστοιχα σύγχρονα εργαστήρια, αφού είναι ρεαλιστικό και αναγκαίο σήμερα να έχουμε πρόσβαση στα νέα τεχνολογικά επιτεύγματα, να εκπαιδευόμαστε στη χρήση και λειτουργία των πραγματικά νέων και καινοτόμων μηχανημάτων, εργαλείων παραγωγής και έρευνας, που βρίσκονται σήμερα κλειδαμπαρωμένα στα ιδιωτικά εργαστήρια των μονοπωλίων μέσα στις ίδιες τις σχολές μας. Θα μπορούσαμε τέλος να έχουμε πρόσβαση σε αναβαθμισμένα προγράμματα σπουδών και πτυχίο που θα αποτελεί τη μοναδική προϋπόθεση για μόνιμη και σταθερή δουλειά, αφού το μόνο εμπόδιο είναι η πολιτική που μας θέλει να κυνηγάμε πανάκριβα πιστοποιητικά για μια ζωή, να είμαστε οι αυριανοί φτηνοί και ευέλικτοι εργαζόμενοι που απαιτεί η αγορά. Γιατί οι γνώσεις μας, οι δυνατότητές μας να εργαστούμε στο αντικείμενό μας, έχουμε άλλωστε σε εισαγωγικά πιστοποιηθεί ούτως ή άλλως για αυτές με την απόκτηση του πτυχίου μας. Στην πανδημία μέτρων, άλλωστε, μόνο φάρμακο αποδεικνύεται ο συλλογικός και οργανωμένος αγώνας. Μέσα στην πανδημία, αντί να παίρνουν μέτρα για την προστασία της υγείας μας, για να επαναλειτουργήσουν οι σχολές μας, έβγαλαν από το σιρτάρι όλα τα νομοσχέδια που χτυπούν το δικαίωμά μας στη μόρφωση. Στους δίκαιους αγώνες μας απαντούν και θα συνεχίσουν να απαντούν, από ό,τι φαίνεται, με ένταση της καταστολής. Προσπαθούν να απαγορεύσουν το δικαίωμά μας στην απεργία, στη διαδήλωση, θέλουν να βάλουν την αστυνομία μέσα στις σχολές μας. Αν, όπως λένε, οι αγώνες δεν πετυχαίνουν τίποτα, δεν έχουν αποτέλεσμα, τότε γιατί όλη αυτή η προετοιμασία για τρομοκρατία και καταστολή? Γιατί προχωρούν στη συκοφάντηση, στην προσπάθεια παρέμβασης μέσα στους συλλόγους μας? Τώρα είναι η ώρα να πάρουμε την κατάσταση στα χέρια μας. Οι σχολές μας ανοίγουν, χωρίς όμως τα αναγκαία μέτρα προστασίας. Η κυβέρνηση και το Υπουργείο είχαν χρόνο, χρήμα και τα μέσα για να εξασφαλίσουν την αναγκαία ετοιμότητα για το άνοιγμα των σχολών. Πρόθεση δεν είχαν και γι' αυτό τώρα το τερματίζουμε τον εμπεγμό και την κοροϊδία. Έχουν τελικά την αποκλειστική ευθύνη για την κατάσταση που αντιμετωπίζουμε στην προσπάθειά μας να σπουδάσουμε. Στις δίκαιες διεκδικήσεις των φοιτητικών μας συλλόγων, η απάντηση ήταν κλειστές πόρτες και καταστολή. Οι προσλήψεις με το σταγονόμετρο, την ώρα που οι συνταξιοδοτήσεις καθηγητών είναι χιλιάδες και τα ιδρύματά μας υπολειτουργούσαν ήδη πριν την πανδημία, τα κονδύλια φιλοδόρημα που δεν φτάνουν ούτε για τα πάγια έξοδα των τμήματων, δείχνουν το υποτιθέμενο ενδιαφέρον της κυβέρνησης για τη μόρφωσή μας. Το επιχείρημα ότι δεν υπάρχουν λεφτά δεν πείθει πλέον κανέναν. Γιατί την ίδια ώρα που για τις ανάγκες μας δεν υπάρχει σάλιο, η κυβέρνηση δίνει δισεκατομμύρια στους επιχειρηματικούς ομίλους μέσα από το Ταμείο Ανάκαμψης, δίνει 30 εκατομμύρια για την Πανεπιστημιακή Αστυνομία. Καλούμε λοιπόν όλους τους φοιτητικούς συλλόγους, τους εκλεγμένους στα διοικητικά τους συμβούλια, να πρωτοστατήσουν στη διεκδίκηση των απαιτούμενων μέτρων προστασίας από την κυβέρνηση και τις διοικήσεις των ιδρυμάτων. Η προσπάθεια της κυβέρνησης να προσανατολίσει από τα αίτια της κατάστασης, να κρύψει τις ευθύνες της, αξιοποιώντας τον ανορθολογισμό και ψεκασμένες θεωρίες, δεν πρέπει να περάσει. Παλεύουμε για άμεση στήριξη των οικογενειών μας, των εργαζόμενων φοιτητών. Δεν θα παραιτηθούμε από τις σπουδές μας. Η περίοδος της πανδημίας, η νέα οικονομική κρίση, η ακρίβεια που ήδη φαίνεται σε τρόφιμα και ήδη πρώτης ανάγκης, τα πανάκριβα νίκια επιδεινώνουν την ήδη δύσκολη κατάσταση που βρισκόμαστε χιλιάδες φοιτητές και οικογένειές μας. Ο αριθμός των φοιτητών που εργάζονται παράλληλα με τις σπουδές τους έχει εκτοξευτεί, ενώ χιλιάδες είναι οι συμφοιτητές μας που οριακά παράτησαν τις σπουδές τους για να μπορέσουν να στηρίξουν τις οικογένειές τους. Εκρηκτική προβλέπεται ακόμα και για τη νέα χρονιά η κατάσταση με τη φοιτητική κατοικία και τις φοιτητικές εστίες. Την ίδια ώρα, βέβαια, αντί να παρθούν μέτρα στήριξης για να διασφαλιστεί η δυνατότητά μας να σπουδάσουμε απρόσκοπτα, η κυβέρνηση με βάση και τις κατευθύνσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης διαμορφώνει ένα πανεπιστήμιο που όλο και περισσότερο κοιτάει όλους τους φοιτητές στην τσέπη. Το σημερινό πανεπιστήμιο έχει παρελθόν, μακριά διαδρομή. Το διαμόρφωσαν μια σειρά νόμων και παρεμβάσεων, με μια σειρά νόμων και παρεμβάσεων όλες οι κυβερνήσεις. Η συνέχεια στον ίδιο δρόμο, με τα ίδια δοκιμασμένα υλικά που έφτιαξαν το πανεπιστήμιο που έχουμε σήμερα, δεν μας ικανοποιεί, δεν καλύπτει τις ανάγκες μας για ολοκληρωμένη μόρφωση, πρόσβαση στο επιστημονικό μας αντικείμενο. Οι αλλεπάλληλοι νόμοι για την ανώτατη εκπαίδευση έχουν ένα και μόνο σκοπό: την προσαρμογή των προγραμμάτων σπουδών, των αποφύτων, της ίδιας της λειτουργίας των ΑΕΗ στις ανάγκες των κερδών των μεγάλων επιχειρηματικών ομίλων. Αυτές είναι άλλωστε και οι κατευθύνσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στις οποίες ορκίζονται όλες οι κυβερνήσεις. Οι φοιτητές παλεύουμε ώστε όλη η απαραίτητη γνώση για την άσκηση του επαγγέλματος να περιλαμβάνεται στο πτυχίο.
για δουλειά στο αντικείμενο σπουδών μας, με πλήρη εργασιακά και ασφαλιστικά δικαιώματα, με συλλογικές συμβάσεις εργασίας, με την εργασία και την έρευνά μας να συμβάλλει στην κάλυψη των δικών μας αναγκών και των οικογενειών μας. Δεν συμβιβαζόμαστε με την υπάρχουσα κατάσταση. Στο πλάι των εργατικών σωματείων μπορούμε να επιβάλλουμε τους όρους δουλειάς και ζωής που ταιριάζουν στον 21ο αιώνα. Μας εμπνέει ο πρόσφατος αγώνας των εργαζομένων της eFood που γονάτισε την πολυεθνική ηλεκτρονική πλατφόρμα την ανάγκαση σε αναδίπλωση. Αποδεικνύεται τελικά ότι η δύναμη βρίσκεται στη συλλογική οργάνωση, στα σωματεία, στους συλλόγους, στον αγώνα που θα στοχεύει στα αφεντικά, τις κυβερνήσεις και την πολιτική τους. Για όλα τα παραπάνω, δυναμώνουμε τη συλλογική και οργανωμένη δράση μέσα από τους συλλόγους μας. Δίνουμε απάντηση στην καταστολή και την τρομοκρατία. Τώρα είναι η ώρα να δυναμώσει η δράση των φοιτητικών συλλόγων. Αυτή ήταν άλλωστε η ασπίδα μας στην περίοδο της καραντίνας. Έτσι οργανώσαμε την αλληλεγγύη, τη διεκδίκηση για τα αναγκαία μέτρα προστασίας. Μέσα από τους συλλόγους μας, τη συζήτηση και ενημέρωση σε κάθε τμήμα και έτος, καταφέραμε τελικά να βάλουμε εμπόδια στα σχέδια της κυβέρνησης για τα πανεπιστήμια να τσαλακώσουμε την προπαγάνδα της. Δυνατός σύλλογος σημαίνει κανένας μόνος του απέναντι στην επίθεση στα δικαιώματά μας. Κανένας μόνος του απέναντι στα προβλήματα που αντιμετωπίζει στη σχολή, στην εστία, στη δουλειά του. Καθοριστικό ρόλο ώστε ο αγώνας μας να βάλει εμπόδιο στην κυβερνητική πολιτική, να δυναμώσει η διεκδίκηση, να μπει στον πάγο η πανεπιστημιακή αστυνομία όπως έγινε τελικά, έπαιξαν οι σύλλογοι που συσπυρώνονται στο μέτωπο αγώνα σπουδαστών. Μέσα από το μέτωπο αγώνα σπουδαστών, τη μοναδική πανελλαδική συσπήρωση φοιτητικών συλλόγων, καταφέραμε οι αγώνες μας να βάζουν στο στόχαστρο την πολιτική όλων των κυβερνήσεων, που διαχρονικά στοχεύει τα δικαιώματά μας και τις ανάγκες μας, τσακίζει τα όνειρά μας. Αποδεικνύεται τελικά ότι δεν υπάρχουν σωτήρες, ότι μόνο ο συλλογικός και οργανωμένος αγώνας μπορεί να οδηγήσει σε κατακτήσεις, σε διέξοδο από τα προβλήματά μας και από τα εμπόδια που συναντάμε. Καταφέραμε να συντονίζονται πανελλαδικά οι φοιτητικοί σύλλογοι, να παίρνει δύναμη ο ένας από τον αγώνα του άλλου. Να περνούν οι αγώνες μας από την άμυνα στην επίθεση, στη διεκδίκηση των σύγχρονων όρων σπουδών, αντί για το συμβιβασμό με την υπάρχουσα κατάσταση. Να αποκτούν οι αγώνες μας αντοχή, μαχητικότητα και συνέχεια μέσα από τη συμμετοχή των ίδιων των φοιτητών στην οργάνωση της πάλης, στις γενικές συνελεύσεις, στη λειτουργία των διοικητικών συμβουλίων, την ίδρυση επιτροπών αγώνα. Να συναντηθούν οι αγώνες μας με αυτούς των εργαζομένων, με τη δράση των σωματείων, ώστε οι φοιτητές να γνωρίζουν τα επαγγελματικά τους δικαιώματα, τους αυριανούς συναδέλφους τους, τις κατακτήσεις του εργατικού κινήματος, συνολικά τα δικαιώματά τους. Τώρα λοιπόν πρέπει να γίνουν περισσότεροι φοιτητικοί σύλλογοι που εναντιώνονται στην κυβερνητική πολιτική, που διεκδικούν το ασφαλές άνοιγμα των σχολών μας, που αναπτύσσουν ζωντανή και πολύμορφη δράση. Αυτοί οι σύλλογοι είναι που πρέπει να γίνουν πλειοψηφία σε κάθε πόλη αλλά και πανελλαδικά. Ταυτόχρονα, οι φοιτητικοί σύλλογοι πρέπει να αναπτύσσουν δράση για όλα τα ζητήματα που αφορούν τη ζωή, τα ενδιαφέροντα και τις ανάγκες των φοιτητών. Παλεύουμε δηλαδή για ψυχαγωγία, πολιτισμό, αθλητισμό, ελεύθερο και δωρεάν για όλους. Διεκδικούμε μέτρα στήριξης και προστασίας για το γυναικείο οργανισμό. Δυναμώνουμε την πάλη ενάντια στις αντιδραστικές κοινωνικές αντιλήψεις, την πολύμορφη βία ενάντια στις γυναίκες. Παλεύουμε για την προστασία της ανθρώπινης ζωής και του περιβάλλοντος, κόντρα στα επιχειρηματικά συμφέροντα. Θέλουμε οι λαοί να ζουν ειρηνικά, απορρίπτουμε τα επικίνδυνα σχέδια κυβερνήσεων ΝΑΤΟ, Ευρωπαϊκής Ένωσης, αντιπαλεύουμε τελικά και απομονώνουμε ρατσιστικές και φασιστικές αντιλήψεις. Κλείνοντας τέλος, θέλουμε να απευθύνουμε ένα μεγάλο κάλεσμα σε όλους τους φοιτητές της Αθήνας να συμμετέχουν στο μεγάλο φοιτητικό συλλαλητήριο που θα πραγματοποιηθεί σήμερα εδώ, στα Προπύλαια, στις 12 η ώρα, για να διεκδικήσουμε όλοι μαζί οι σχολές μας να ανοίξουν με όλα τα απαραίτητα μέτρα προστασίας ώστε να μην ξανακλείσουν, να καταργηθεί ο νόμος Κεραμέως Χρυσοχοΐδη, αλλά και να ακυρωθεί κάθε σκέψη για νέο νόμο πλαίσιο για κλείσιμο και συγχωνεύσεις τμήματων. Όμως το σημερινό συλλαλητήριο θα είναι αντικειμενικά και μία μεγάλη απάντηση στην επίθεση φασιστών σε μέλη φοιτητικών συλλόγων στη Σταυρούπολη της Θεσσαλονίκης. Χιλιάδες φοιτητές σήμερα στην Αθήνα, όπως και χθες στη Θεσσαλονίκη, θα βροντοφωνάξουμε στο κέντρο της Αθήνας, ούτε στη Σταυρούπολη ούτε πουθενά, μπλόκο στους φασίστες σε κάθε γειτονιά. Και τέλος, στις 7 Οκτώβρη, οι φοιτητικοί σύλλογοι της Αθήνας, τη μέρα που συμπληρώνεται ένας χρόνος από τη μεγάλη παλαϊκή διαδήλωση έξω από το εφετείο που συνέβαλε στην καταδίκη της εγκληματικής ναζιστικής οργάνωσης Χρυσής Αυγής, διοργανώνουμε μεγάλη αντιφασιστική συναυλία στο χώρο του Γεωπονικού. Ευχαριστούμε πολύ.